πανηγυρίζαμε, είχε βγει αρκετός κόσμος. Παναθηναϊκοί, βγήκαμε στην πλατεία της Κομοτηνής και πανηγυρίζαμε με τα κασκόλ. Και γυρνώντας σπίτι, με σταμάτησαν ένα μπλόκο κάτι αεξίδες και μεταξύ τους ένας και ένας γνωστός, ένας φίλος φίλου. Πήγε να μου πήρε το κασκόλ και λέει εντάξει μην τον δείρετε, είναι γνωστός αυτός. Απλώς μου πήραν το κασκόλ και μου το έκαψαν. Και μέσα μου φυσικά φοβόμουν, δεν το παίζω τάις. Φοβήθηκα, χαίστηκα πάνω μου, λέω ότι θα φάω ξύλο. Απλώς μου έκανε εντύπωση και εγώ εδώ στην Αγγλία μπορώ να βγω με την μπλούζα της Chelsea που εντάξει εδώ στην Αγγλία υποστηρίζω την Chelsea με το γιο μου. Μπορώ να βγω έξω και στο Liverpool να πάω και στο Manchester δεν μου πει κανείς τίποτα. Μπορεί να υπάρχει ένα μπάντερ. Δεν μπορώ στη Θεσσαλονίκη να βγω έτσι. Θα φάω ξύλο. Τέλος. Δεν υπάρχει να μην φάω ξύλο στο πρώτο μισάωρο ή να πας στην Αθήνα με μπλούζα του ΠΑΟΚ και να μην φας ξύλο. Τρεβήκα με λευκό πύργο και να που λες τώρα από το πουθενά τι μπορεί να πάθεις. Και ένας κάφρος ήταν με ένα πυρσό και το πέταξε οριζόντια και μου ήρθε καρφώθηκε στο λαιμό μου και πήρα φωτιά. Είχα μια σημαία στο λαιμό μου, ελληνική μεταξωτή και πήρε φωτιά η σημαία. Θα μπορούσε βέβαια να πάρει στο μάτι ο πυρσός και να με τυφλώσει τώρα και πήρα φωτιά και έχω ακόμα εγκάβματα εδώ πέρα. Λοιπόν, σήμερα θα ξεκινήσουμε λίγο διαφορετικά. Θα ξεκινήσω εγώ. Έτσι είπαμε τουλάχιστον. Μου έδωσε ο Δημήτρης το OK. Νομίζω φαίνεται και λίγο από την αμφίεση του Δημήτρη ότι το θέμα μας θα πάει λίγο σήμερα στα αθλητικά, στα οπαδικά ίσως. Ναι. Ήθελα λοιπόν Δημήτρη να σε ρωτήσω, είναι τελικά αυτό το πράγμα το οποίο κάνει έναν άνθρωπο μορφωμένο ή μη μορφωμένο. Έναν άνθρωπο που είναι ήρεμος ή γενικά είναι στη ζωή του πολύ νευρικός. Να έχουν όλοι αυτοί οι τελείως διαφορετική μίξη ανθρώπων μια μεγάλη τρέλα και πολλές φορές να μετακυλίουν από το φίλαθλι στον οπαδό. Βρε, γιατί σπάει το αμάξι, λέω! Τι γιατί έχει αθηναϊκές πινακίδες! Τι σπάει το αμάξι μόνο και μόνο επειδή έχει αθηναϊκές πινακίδες! Τι είναι, παιδί μου, τι το κακό έχουν οι αθηναϊκές πινακίδες! Τι είναι αθηναϊκές! Και αναφέρονται ακραία. Και αναφέρονται ακραία, ναι. Και όλο αυτό ξεκίνησε ως σκέψη. Βρέθηκα για ένα δυσάρεστο γεγονός προάλλες σε ένα νεκροταφείο και είδα κάτι τρομερό και από εκεί ξεκίνησε και λέω να, αυτό θα συζητήσουμε με τον Δημήτρη. Καθώς λοιπόν κοιτούσα την απεραντοσύνη ας πούμε των τάφων, κοιμάτιζαν, είτε το πιστεύεις είτε όχι, κοιμάτιζαν διάσπαρτες μέσα στο νεκροταφείο σημαίες από ομάδες. Δεν ήταν άνθρωποι τους οποίους πίστευες ότι στο τέλος της ημέρας θα δεις. Μακάβριο είναι λίγο αυτό το έτσι πώς το ξεκινάμε, αλλά αυτή είναι, από εκεί ξεκίνησε όλη η ιστορία. Δεν περίμενες, ας πούμε, ότι αυτοί οι άνθρωποι θα έχουν ως εικόνα στο μνήμα τους πάνω να κυματίζει μια σημαία, ας πούμε, από μια ομάδα. Κοίτα, να στο πάω παλιά, τα αρχαία χρόνια, δεν θάβανε τους ανθρώπους με τα πιο αγαπημένα τους αντικείμενα. Και οι Αιγύπτιοι και οι Έλληνες, όλοι το κάνανε. Όλοι οι λαοί από αρχαιοτά των χρόνων θάβανε τους ανθρώπους τους με αυτά που πιστεύανε ότι θα χρησιμοποιήσουν στον επόμενο κόσμο, επειδή ήταν πιο πολύτιμα αγαπημένα τους πράγματα. Για αυτούς τους ανθρώπους προφανώς που είδες σημαίες του ΠΑΟΚ ή που τους θάβουν με τα κασκόλ της ομάδας τους, ίσως το πιο αγαπημένο τους πράγμα στη ζωή αυτό ήταν η ομάδα τους. Το οποίο είναι και ενδιαφέρον από κοινωνικο-πολιτισμικής άποψης, αλλά και λίγο sad. Φανερώνει ίσως ότι δεν έχεις τίποτα καλύτερο στη ζωή σου. Δεν έχεις κάποιο άλλο πράγμα εκτός από την ομάδα σου. Δεν ξέρω πώς να το αντιμετωπίσω. Μας κάνουμε ένα βήμα πίσω, ρε παιδί μου. Πηγαίνεις, ας πούμε, σε έναν γιατρό. Σου ανοίγεις μια συζήτηση για τα αθλητικά και βλέπεις, ας πούμε, ότι απαντάνε, μιλάνε, πορώνονται. Σου λένε, ξέρω εγώ, ναι, πηγαίνω, έχω διαρκείας, πηγαίνω, βλέπω την ομάδα μου, κάνω ράνο. Πέρα από κάποιον, ας πούμε, ο οποίος ίσως πιστεύεις ότι δεν θα το έκανε αυτό και είναι, ας πούμε, ένας άνθρωπος lower ή mid-class, να το πούμε κάπως έτσι στα αγγλικά. Ναι, νομίζω ο παδισμός διαπερνάει όλα τα κοινωνικά στρώματα. Κοίτα, καταρχάς πιστεύω ξεκινάει από μια... Είναι αυτό το small talk που λέμε και στο χωριό μας και εδώ στην Αγγλία. Δηλαδή κάπου πρέπει να πιαστείς να κάνεις μια κουβέντα με έναν άλλον. Τι πιο προσιτό να πεις τι ομάδα είσαι, είναι ασφαλές, δεν θα ξεκινήσει μια συζήτηση πόσα λεφτά παίρνεις ή αν πιστεύεις στον Θεό. Ενώ το να πεις τι ομάδα είσαι ή να βρεις ένα πιτσιρίκι στον δρόμο και να του πεις τι ομάδα είσαι, ρε, ή να πας στον γιατρό όπως είπες και να πεις
να ξεκινήσει μια κουβέντα από το τι ομάδα είσαι, είναι ακίνδυνο τις περισσότερες φορές. Και ξεκινάει μια κουβέντα. Και είναι δηλαδή η έναρξη του small talk, μια μικρή συνομιλία για να γνωρίσει τον κάποιον καλύτερο. Συνήθως άντρα, έτσι, δεν θα πα σε μια γυναίκα που θε να φλερτάρει. Φαντάζομαι γιατί ψήσει τι ομάδα είσαι. Είναι λίγο γελίο. Δεν ξέρω. Έχουμε πολλά χρόνια να ασχοληθούμε με αυτό το άθλημα. Αυτό είναι αλήθεια. Νομίζω. Οπότε νομίζω ξεκινάει από εκεί πέρα. Αλλά επίσης μετά, όταν σταματάει να γίνεται άκακο και πάει στον οπαδισμό και βλέπεις. Ας πούμε, εγώ ακούω αθλητικό ραδιόφωνο. Να, και εγώ είμαι πορωμένος με τον οπαδισμό, ίσως με τον Παναθηναϊκό. Και ακούω, όχι μόνο με τον Παναθηναϊκό, γιατί κάθε μέρα, κάθε πρωί ακούω ραδιόφωνο της Θεσσαλονίκης, στο Μέτροσπορ. Ακούω τον Κουλιανό και τον Ραπτόπουλο, που επειδή έχουν πλάκα βασικά, αλλά συνέχεια μιλάνε για τον ΠΑΟΚ. Δεν είμαι ΠΑΟΚ. Αλλά μου αρέσει αυτό το παδιλίκι, που ειδικά όταν βγαίνουν ακροατές και μιλάνε για ΠΑΟΚ, αυτό που κορυδεύει και ο Ραπτόπουλος. Έχει πολύ πλάκα. Δεν ξέρω, μου φαίνεται πολύ αστείο, πολύ entertaining. Και αυτό το πώς, το mentality, το πορωμένο που λένε συνέχεια για τα ίδια και τα ίδια και κράζουν και βρίζουν και το πάθος, ίσως είναι αυτό που μου αρέσει. Ίσως είναι το πάθος στη φωνή που ακούω του οπαδού που μιλάει για τον ΠΑΟΚ. Πιο δύσκολα θα ακούσω για τον Παναθηναϊκό, γιατί για τον Παναθηναϊκό, ίσως επειδή είναι η ομάδα μου και με στεναχωρεί και ενευριάζω, το αποφεύγω συνειδητά να ακούσω για τον Παναθηναϊκό. Ενώ όταν ακούω για τις ιστορίες άλλων ομάδων, με διασκεδάζει. Άρα λοιπόν λες ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι, οι περισσότεροι, εν πάση περιπτώσει, οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μια φυσιολογική ζωή, να το πούμε κάπως έτσι, έχουν μια δουλειά, έχουν ένα επίπεδο μόρφωσης κτλ. Επιλέγουν συνειδητά να μπουν, ας πούμε, σε ένα μπαλόνι που δεν βρίσκεται στον ευρύτερο χώρο τους, ένα μπαλόνι, ας πούμε, χαβαλέ, να το πούμε κάπως έτσι, το οποίο, ας πούμε, τους κάνει να ασχολούνται εκείνη την ώρα, εκείνη τη στιγμή με κάτι το οποίο είναι κάτι πολύ διαφορετικό και τους ξεκουράζει και τους χαλαρώνει, κάτι πολύ διαφορετικό σε σχέση με την επιστροφή μετά στην καθημερινότητα της δουλειάς τους. Νομίζω ότι θα συμφωνήσουν πάρα πολύ και ότι όπως σε πάρα πολλές εκφάσεις της ζωής, έτσι και ο παδισμός ή η αγάπη προς μια ομάδα έχει και αυτή κάποια ταξικά χαρακτηριστικά. Έχει ταξικά χαρακτηριστικά. Δεν μπορούμε να το αμφισβητήσουμε, έτσι. Ναι. Αυτό που θέλω να τονίσω, δηλαδή, και ίσως αυτό θα έπρεπε να ήταν η αρχή για να κεντρήσουμε τον ενδιαφέρον των ανθρώπων, είναι ότι φαίνεται τελικά αυτός ο ταξικός διαχωρισμός που υπήρχε πολύ παλιά. Αυτός ασχολείται, είναι φύλαθος μιας ομάδας. Φαίνεται σιγά σιγά αυτό, ότι η αγάπη προς μια ομάδα, η εκδήλωση της φύλαθλης ιδιότητας, να το πούμε κάπως έτσι, φαίνεται να επεκτείνεται σιγά σιγά, τουλάχιστον εγώ έτσι το βλέπω, που δεν το περίμενα τόσο πολύ να συμβαίνει. Φαίνεται να ανοίγει, ας πούμε, και να ακουμπά και κοινωνικά στρώματα τα οποία στο παρελθόν δεν τα έχει στο μυαλό σου. Αυτό που σου είπα, γιατροί, δικηγόροι, μορφωμένοι άνθρωποι, οι οποίοι έχουν, ας πούμε, έχουν μια αρχή, μια μέση και ένα τέλος, να το πούμε έτσι, στη δομή της σκέψης τους. Τους βλέπεις, ας πούμε, ότι μπορεί να μεταμορφώνονται όταν τους μιλήσεις για την ομάδα. Σου βγάζει μια άλλη εικόνα. Αυτό είναι υγιές όμως. Αυτό είναι υγιές. Αυτό το χαβαλές και το bantering που λέμε στην Αγγλία είναι υγιές. Το άλλο είναι το δυσάρεστο που ακόμα υπάρχει στην Ελλάδα και στην Αγγλία υπάρχει σε έναν βαθμό. Το ακραίο. Δηλαδή, ας πούμε, π.χ. εγώ εδώ στην Αγγλία μπορώ να βγω με την μπλούζα της Chelsea που, εντάξει, εδώ στην Αγγλία υποστηρίζω την Chelsea με το γιο μου. Μπορώ να βγω έξω και στο Liverpool να πάω και στο Manchester, δεν μου πει κανείς τίποτα. Μπορεί να υπάρχει ένα banter. Δεν μπορώ στη Θεσσαλονίκη να βγω έτσι. Θα φάω ξύλο. Τέλος. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην φάω ξύλο στο πρώτο μισάωρο ή να πας στην Αθήνα με μπλούζα του ΠΑΟΚ και να μην φας ξύλο. Αυτό είναι το ακραίο. Φαίνεται πολύ περίεργο. Πώς ακόμα το 2026 να βρίζεις μάνες, να βρίζεις Παναγίες, ενώ να το παίζεις και θρήσκους βέβαια, και ότι είσαι και χριστιανός, και να είσαι έτοιμος να πεθάνεις για την ομάδα σου, να σκοτώσεις για την ομάδα σου, μερικοί κυριολεκτικά, γιατί βλέπουμε στην Ελλάδα πόσοι φόνοι γίνονται τελευταία για τις ομάδες που είναι εξωφρενικό. Εγώ αυτό δεν μπορώ να το εξηγήσω. Δηλαδή πιστεύεις στη θεωρία συνωμοσίας που λέει, ας πούμε, ότι υπάρχει από πίσω από όλο αυτό μια οργανωμένη, ένας οργανωμένος αυτοματισμός για την κοινωνική αποσυμπίεση, έτσι ώστε, ας πούμε, να μην καταλαβαίνει ο κόσμος τα προβλήματά του και να τα στρέφει στο ποδόσφαιρο ή στο μπάσκετ ή γενικότερα στα γήπεδα, έτσι ώστε να εκτονώνεται όλο αυτό το πράγμα και όλη αυτή η έλξη και η υπόρωση έχει από πίσω του μια κοινωνική εξήγηση τέτοιου τύπου. Ναι, δεν είναι συνωμοσία, είναι από αρχαιοτά τον χρόνο γίνεται. Στη Ρώμη ο Άρτας και Θεάματα τι γινόταν
πάντα ανέκαθεν η εξουσία για να μπορεί να κοντρολάρει τον λαό και να τον διασκεδάζει, αν θες, και να τον κάνει να ξεχνάει τα προβλήματά του, τα οποία συνήθως πηγάζουν από την εξουσία. Του έδινε αυτό, άρτο και θεάματα. Τώρα είναι το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ, το οτιδήποτε. Είναι τα reality show π.χ. Δηλαδή βρίσκεται ο πρωθυπουργός με τους Big Five, το Μαρινάκη, τον Αλαφούζο, τον Σαββίδη, και λέει: παιδιά, τώρα επειδή δεν τα πάμε πολύ καλά, κάντε, ξέρω εγώ, μεταξύ σας μια κόντρα, πολλώστε το περιβάλλον μεταξύ σας για να ξεχαστεί ο λαός από τα προβλήματά του, ξέρω, γιατί δεν έχει να πληρώσει σούπερ μάρκετ. Νομίζω ότι είναι πιο θεσμικό αυτό το πράγμα. Δηλαδή πιο ότι απλά γίνεται. Δηλαδή βολεύει την εξουσία ο κόσμος να απασχολείται με άλλα πράγματα και αν φανατίζεται ακόμη περισσότερο, γιατί δεν ασχολείται με δεν έχω να πάρω ψωμί, ασχολούμαι περισσότερο ότι έχασε η ομάδα μου. Νομίζω ότι είναι κάτι θεσμικό και φυσικά η κάθε κυβέρνηση το ενισχύει αυτό. Όχι, έλα εδώ Μαρινάκη, Σαββίδη, να μιλήσουμε για αυτό το θέμα, αλλά μέσα από τα κανάλια, μέσα από τις εφημερίδες. Γιατί, ας πούμε, δίνουν περισσότερες διαφημίσεις σε εφημερίδες που προωθούν τον κόσμο να πορώνεται είτε πολιτικά είτε οπαδικά. Γι' αυτό δεν χρειάζεται να κάνει σύσκεψη και να τους καλέσει να το κάνουν. Υπάρχουν άλλοι 1.002 τρόποι να το κάνεις αυτό παράλληλα και στοχευμένα θες. Ας πούμε, γίνεται κάτι άσχετο με την κυβέρνηση που δεν θέλει να το κρύψει από τον πολίτικο κόσμο. Κάντε κάτι, είτε είναι με ομάδες, είτε είναι με κάποιο άλλο θέμα. Δεν είναι πάντα οι ομάδες. Οι ομάδες είναι μια πλατφόρμα που μπορεί να το κάνει αυτό η εκάστοτε κυβέρνηση και να επηρεάσει τον κόσμο. Και φυσικά ο κόσμος δυστυχώς επηρεαζόταν και πάντα θα επηρεάζεται από αυτό και πάντα θα πέφτει σε αυτή την παγίδα το να απορρώνεται με τα θρησκευτικά, να απορρώνεται με τα εθνικιστικά. Δηλαδή, βάζουμε έναν αόρατο εχθρό αυτή την περίοδο, δεν γουστάρουμε, ξέρω, τους μουσουλμάνους. Αυτοί φταίνε για όλα. Είναι πολύ εύκολο και εύχριστο και όλοι το κάνουν και θα το κάνουν για πάντα, εκτός αν το ανθρώπινο είδος εξελιχθεί κάποτε. Πάντως, εγώ τώρα κάνοντας λίγο το δικηγόρο του διαβόλου σε αυτό που είπες μόλις, που ανέφερες τώρα στο λόγο σου, ότι δηλαδή οι εκάστοτε εξουσίες θέλουν να διώξουν το ενδιαφέρον από τα βασικά προβλήματα, οδηγώντας τους, ας πούμε, στο να ασχολούνται με τα αθλητικά. Αν το πάρουμε όμως από την αντίθετη, επειδή πάντα τα γήπεδα, από την αρχαιότητα που λες και εσύ, αποτελούσαν χώρο εκδήλωσης της δυσαρέσκειας των πολιτών απέναντι στην εξουσία. Και αυτό το βλέπουμε και τώρα. Δηλαδή, βλέπουμε και στα ελληνικά γήπεδα πόσες διαμαρτυρίες γίνονται για τα τέμπη. Έτσι. Ναι. Ή ξέρω εγώ, για το Α, για το Β θέμα σηκώνονται πανό με πολιτικό περιεχόμενο, με θρησκευτικό περιεχόμενο. Κάποιες περιπτώσεις είδαμε τι έγινε στη Σερβία. Άρα λοιπόν, αν το δούμε λίγο contradictory, θα μπορούσε κάποιος να πει ότι μια εξουσία που θέλει να χρησιμοποιήσει το λαό ως μαριονέτες δεν θα ήθελε να υπάρχει κόσμος ο οποίος μαζεύεται μαζικά στα γήπεδα και ενώ πάει να δει την ομάδα του ξαφνικά, ας πούμε, αρχίζει και βρίζει τον πρωθυπουργό. Θα μπορούσε να κατευθύνει τον κόσμο σε μια άλλη εκδήλωση από το να κάτσει να ασχολείται, ας πούμε, με τα αθλητικά, με τα οπαδικά και μέσω από αυτή της ενασχόλησης να περνάνε και πολιτικά, θρησκευτικά, κοινωνικά μηνύματα. Δεν τους συμφέρει θεωρητικά. Άρα και αυτή η θεωρία της συνωμοσίας ότι υπάρχει μια σκηνή από πίσω η οποία κάνει, ας πούμε, καθοδηγεί τους ανθρώπους γιατί θέλει να τους οδηγήσει κάπου, αυτό το κάπου μπορεί να είναι αντίθετα σε αυτά που θέλει η κυβέρνηση. Σου λέω καταρχάς, δεν θεωρώ ότι είναι θεωρία συνωμοσίας. Δεν είναι συνωμοσία, είναι κάτι το οποίο θεσμικά γίνεται σε όλες τις κοινωνίες, σε όλα τα κράτη του κόσμου. Και ναι, αυτό όπως περιγράφεις γίνεται. Πόσο συχνά δεν νομίζω τόσο συχνά ώστε να ανησυχεί κάθε εξουσία. Όταν βλέπει ότι ο Χ Μητσοτάκης σε μένα θα με ψηφίσουν πάλι, δεν να φωνάζουν. Ας πάνε στο γήπεδο να εκτονωθούν, να φωνάξουν. Εντάξει, οκ. Μετά θα πάνε στους δουλειώσεις, θα τα ξεχάσουν όλα. Τους πετάς μετά ένα άλλο τυράκι και τσιμπάνε κάπου αλλού όλοι αυτοί. Τους πορώνεις με κάποια άλλα θέματα. Αλλά ας το πάμε λίγο πιο χαλαρά, να ξεκινήσουμε λίγο πιο χαλαρά, γιατί το πήγαμε πολύ βαρύ το θέμα από την αρχή. Εγώ ήθελα να ξεκινήσουμε χαλαρά. Ναι. Το πήγαμε βαριά. Θέλω να πω, ξεκινήσουμε χαλαρά, να πούμε λίγο για ομάδες, για το πώς ξεκινήσαμε εμείς να είμαστε οπαδοί, γιατί και εγώ και εσύ, σαν οπαδοί, δεν θα πω φιλάθλοι, οπαδοί του Παναθηναϊκού. Έχουμε περάσει πολλές φορές μαζί να βλέπουμε μάτς, όσο μεγαλώναμε. Έχουμε κλάψει μαζί. Έχουμε κλάψει μαζί. Εκεί σε όσους είναι Παναθηναϊκοί σίγουρα θα ξέρουν τη στιγμή που πιστεύω ότι οι περισσότεροι κλάψανε στη Βαρκελόνη στο σου του Βλάοβιτς. Έτσι, νομίζω δεν υπάρχει Παναθηναϊκός που δεν έκλαψε με αυτό. Ναι. Αυτό είναι η πρώτη και τελευταία φορά που έκλαψε, ήταν αυτή για μένα. Αλλά πες μου λίγο για σένα πώς ξεκίνησες, γιατί έγινες Παναθηναϊκός, γιατί άρχισες να ασχολείσαι και τι σε κάνει να είσαι οπαδός και όχι φιλάθλος.
Ρε παιδί μου, θέλω να πω, φίλαθλος, ας πούμε, είναι ο πεθερός μου, που θα κάτσει να δει ό,τι μάτς υπάρχει στην τηλεόραση. Από πόλο, βόλεϊ, γυναικών, ρεσιτεχνικό σκι Κίνας. Θα κάτσει να το δει. Αυτό είναι φίλαθλος. Εγώ δεν θα κάτσω να δω άλλο μάτς. Δηλαδή, μπορεί να κάτσω να δω κανένα σημαντικό Champions League, αλλά μόνο Παναθηναϊκό θα κάτσω να δω προσωπικά. Τα άλλα τα ψιλοβαριέμαι. Είναι αυτό που λένε, ρε παιδί μου, ότι οι πολύ μεγάλες προσωπικότητες στον αθλητισμό γεννούν νέους οπαδούς. Τότε, ας πούμε, που ξεκίνησα εγώ το 86-87, ας πούμε, που ήμουνα, 85, που ήμουνα 5-6 χρονών, με την ΕΡΤ μόνο να υπάρχει και την Αθλητική Κυριακή κτλ. Τότε υπήρχε ένας άνθρωπος στον αθλητισμό, υπήρχε ο Νίκος Γκάλης στο μπάσκετ, έτσι, γι' αυτό και τα πρώτα χρόνια, ας πούμε, είχα πολύ ιδιαίτερη έλξη προς τον Άρη στο μπάσκετ, αλλά υπήρχε ο Δημήτρης ο Σαραβάκος, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος, ας πούμε, που νομίζω ότι γαλούχησε πάρα πολλές γενιές ανθρώπων. Δεν είχες, οι γονείς, ο πατέρας σου δεν ήταν ποτέ με το ποδόσφαιρο, καθόλου, καμία σχέση. Όχι, δεν ήταν με το Από ποδόσφαιρο. φιλίες δηλαδή ξεκίνησες. Ο πατέρας μου έκανε κάτι έξυπνο, νομίζω, σαν μπαμπάς. Δεν ασχολούταν δεν είχε ομάδα, δηλαδή ήξερε μόνο ότι ο Ηρακλής είναι μπλε και άσπρο μέχρι εκεί. Θα θυμίσω τώρα κάτι που δεν ξέρω αν το θυμάσαι, που βλέπαμε στο σπίτι μου σαν φοιτητές. Βλέπαμε το Παναθηναϊκός, Λακορούνια, τότε ήταν η Λακορούνια, μια ομάδα που τώρα νομίζω β' εθνική γάμα, κάτι τέτοιο είναι η Λακορούνια. Και η Λακορούνια είχε μπλε και άσπρα. Και εμείς βλέπουμε τότε, γιατί μαζευόμαστε στα σπίτια είτε του ενός είτε του άλλου ως φοιτητές. Και κάποια στιγμή μπαίνει ο πατέρας μου μέσα και λέει: ποιος παίζει, παιδιά? Ο Ηρακλής. Ήτανε πάντα ότι σαν νέα παιδιά πρέπει να αθλείστε. Δηλαδή πήγαινε σε αυτό το κομμάτι, ότι να αθλείστε, να κάνετε αθλητισμό, να τρώτε υγιεινά, να κάνετε. Δηλαδή κάπως προς τα εκεί. Τώρα εντάξει, ένα άλλο πράγμα που σε μένα ήταν πολύ σημαντικό ήταν ότι μεγάλωσα σε ένα περιβάλλον. Το λέω αυτό και είναι μια πραγματικότητα, άσχετα αν κάποιοι μπορεί να μην το πιστέψουν. Παρότι στη Βόρεια Ελλάδα, εγώ μεγάλωσα τα πρώτα 12 μου χρόνια, έμενα στη Χαλκιδική, στον Πολύγυρο. Όπου εκεί δεν υπήρχε τόσο μεγάλη οπαθικότητα, να το πω κάπως έτσι. Δηλαδή, όπως είναι, ξέρω εγώ, στους Αμπελόκηπους πιστεύω για τον Παναθηναϊκό, ή ξέρω εγώ στο Μικρό Λίμανο για τον Ολυμπιακό, ή στην Τούμπα, στη Θεσσαλονίκη για τον ΠΑΟΚ. Οπότε εκεί τα πράγματα ήταν πιο απλά, πιο ήρεμα, πιο χαλαρά. Ο καθένας επέλεγε μια ομάδα. Εμένα ο κολλητός μου ήταν Nike. Οπότε αυτό ήρθε πάρα πολύ ομαλά και χωρίς κανένα, ας πούμε, ζήτημα. Όσο μεγάλωνα μετά και καταλάβαινα λίγο τι πρεσβεύει, ας πούμε, τώρα μια ομάδα, έτσι όπως την καταλάβαινα με τα δικά μου μάτια. Είναι σίγουρο ότι πολύ κάποιος να διαφωνήσει πάνω σε αυτό. Έτσι, δηλαδή, καλώς ή κακώς ο Παναθηναϊκός έχει ένα προφίλ λίγο αστικό. Έτσι, δηλαδή, το οποίο αστικό όμως δεν ήταν απλά ένα μύθευμα που έβγαλαν κάποιοι. Ήταν ότι πραγματικά, ας πούμε, εμείς ζήσαμε και μεγαλώσαμε βλέποντας, ας πούμε, να γίνονται πολύ μεγάλες επιτυχίες στην Ευρώπη. Αυτό στο δικό μου το background και στο δικό μου το προφίλ και στο δικό μου, ας πούμε, ψυχισμό έχει γράψει πάρα πολύ έντονα. Σε αντίθεση, για παράδειγμα, με τους ανθρώπους εδώ στη Θεσσαλονίκη με τον ΠΑΟΚ, που πολλοί λένε ότι εμείς γίναμε ΠΑΟΚ γιατί δεν πήραμε τίτλους, γιατί ήμασταν οι αδικημένοι. Και είναι και αυτό μια φιλοσοφία την οποία εγώ την καταγράφω, έτσι, δεν την αφήνω να πέσει κάτω. Αλλά εμένα, ας πούμε, με εγωίτευε όσο μεγάλωνα αυτό το κομμάτι της ευρωπαϊκής ελπίδας. Κοίτα, εγώ όταν γεννήθηκα στη Θεσσαλονίκη, μικρός, μάζευα πολλά χαρτάκια ποδοσφαίρου και μου άρεσε ποτέ. Θυμάμαι να μου αρέσει πολύ η στολή του Ηρακλή στα χαρτάκια. Και έλεγα μικρός ότι είμαι Ηρακλής. Ναι, το θυμάμαι σαν τώρα, να έχω τα χαρτάκια μπροστά μου του Ηρακλή. Φυσικά, όσο μεγάλωνα, έβλεπα τον Άρη κι εγώ και ήμουνα Άρης στο μπάσκετ. Ποδόσφαιρο δεν έβλεπα ποτέ. Μικρός. Και ήμουνα βασικά όχι Άρης, ήμουνα Γκάλης. Μετά, όταν μετακομίσαμε και με ένα Κομοτηνή, όπως είπες, και στην Κομοτηνή δεν υπήρχε αυτό το τόσο πορωμένο με ΠΑΟΚ, ξέρω εγώ, Βόρεια Ελλάδα κτλ. Οι πιο πολλοί αξίδες νομίζω είναι στην Κομοτηνή τους ή άλλους. Όταν ο Γκάλης πήγε το 92, νομίζω, στον Παναθηναϊκό, στο μπάσκετ, και ένας φίλος μου κολλητός τότε και εγώ λέμε εντάξει, θα γίνουμε Παναθηναϊκός, γιατί πήγε ο Γκάλης στο Παναθηναϊκό. Αλλά θα είμαστε σε όλα Παναθηναϊκός. Θυμάμαι βέβαια μικρός στη Θεσσαλονίκη ακόμα τα μένω να πηγαίνω σε μια εξαδέρφη του πατέρα μου στην Τούμπα, έμενα έξω από το γήπεδο. Και ήταν ένα μάτς ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός, είχε χάσει ο Παναθηναϊκός 4-1. Το σπίτι ήταν ακριβώς δίπλα στο πούλμαν που έμπαιναν οι παίκτες του Παναθηναϊκού και να τους βλέπω τους παίκτες του Παναθηναϊκού από τα 2 μέτρα. Και μου είχε κάνει, ας πούμε, τρομερή εντύπωση. Κοίτα, παίκτες του Παναθηναϊκού. Και ναι, από τότε λοιπόν και εγώ γι' αυτό αγάπησα μεγαλώνοντας τον Παναθηναϊκό, λόγω της ευρωπαϊκής προοπτικής, γιατί φυσικά δεν τον έβλεπα από κοντά τον Παναθηναϊκό, μόνο από την τηλεόραση. Και αυτό το ευρωπαϊκό και οι νίκες στην Ευρώπη και, ας πούμε, θυμάμαι όπως και εσύ το 96 με το Βαζέχα τότε εκείνη η πορεία,
τον γκολ στο Άμστερνταμ. Δηλαδή αυτό είναι πιστεύω που με έκανε galvanized Παναθηναϊκό και το πρώτο ευρωπαϊκό στο μπάσκετ νομίζω τότε ήταν που πρώτη φορά είδα άνθρωπο άντρα μεγάλο να κλαίει από τη χαρά του για την ομάδα. Ήταν τότε στην Κομοτηνή σε μια καφετέρια που ο Παναθηναϊκός πήρε το πρώτο ευρωπαϊκό στο μπάσκετ και έβλεπα άντρες δίπλα μου μεγάλους να κλαίνε. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση. Και θυμάμαι είχαμε βγει τότε στην Κομοτηνή, πανηγυρίζαμε, είχε βγει αρκετός κόσμος Παναθηναϊκοί, βγήκαμε στην πλατεία της Κομοτηνής και πανηγυρίζαμε με τα κασκόλ και γυρνώντας σπίτι με σταμάτησαν ένα μπλόκο κάτι αεξίδες και μεταξύ τους ήταν και ένας γνωστός, ένας φίλος φίλου. Πήγε να μου πήρε το κασκόλ και λέει εντάξει μην τον δείρετε, είναι γνωστός αυτός. Απλώς μου πήραν το κασκόλ και μου το έκαψαν. Και μέσα μου φυσικά φοβόμουν, δεν το παίζω ντάις. Φοβήθηκα, χαίστηκα πάνω μου, λέω θα φάω ξύλο. Απλώς μου έκανε εντύπωση. Λέω, δηλαδή, το σκέφτομαι τώρα και λέω γιατί ρε φίλε πήρες το κασκόλ μου και μου έκανες χάρη κιόλας που δεν με έδιρες. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Καλά, εγώ έχω μία ανάμιση πάλι μαζί σου που δεν ξέρω αν τη θυμάσαι. Στον Ηρακλή. Στον Ηρακλή που βγαίναμε. Ναι, για πες το. Στον Ηρακλή λοιπόν παίζαμε στο Καφτατζόγλιο, με τον Δημήτρη πηγαίναμε που και που, πηγαίναμε σαν φοιτητές και βλέπαμε τον Παναθηναϊκό στη Θεσσαλονίκη. Εντάξει, επιλέγαμε μάτς πιο χαλαρά, γιατί τότε επιτρέπονταν η μετακίνηση των οπαδών, δηλαδή μπορούσε να πας με τη θύρα, ξέρω εγώ, των αντιπάλων. Οπότε λοιπόν λέμε τέλος τι να κάνουμε, θα πάμε, παίζει Παναθηναϊκός, Ηρακλής Παναθηναϊκός στο Καφτατζόγλιο. Καθόμασταν δίπλα που έβρεχε πάρα πολύ που σου είχα δώσει μια μπουνιά σε ένα πανηγυρισμό. Εγώ δεν το κατάλαβα καν. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι τελειώνει το παιχνίδι. Τέλος πάντων ήταν εκεί οι αστυνομικοί και είπανε δεν θα βγείτε, θα περιμένετε να αδειάσει το γήπεδο, να αδειάσει η περιοχή κτλ. Οπότε περιμέναμε. Κάποια στιγμή, όχι πολύ, νομίζω δεν πέρασε και πάρα πολύ ώρα, λένε τώρα μπορείτε να αποχωρήσετε. Και νομίζω εμείς ήμασταν τους πολύ πρώτους που βγαίνουμε. Ναι. Και ξαφνικά βγαίνουμε στην Αγίου Δημητρίου, τώρα για όσους ξέρουν που βρίσκεται το Καφτατζόγλιο, και εκεί μας περιμένουν. Ναι. Μπλόκα. Ηρακλειδαίων. Και πατάμε με τον Δημήτρη ένα τρέξιμο για να γλιτώσουμε. Βρεθήκαμε παραλία. Βρεθήκαμε παραλία πετώντας ουσιαστικά. Απλά θυμάμαι ότι τρέχαμε στα στενάκια από πίσω, γιατί εμείς ήμασταν οι πρώτοι, οπότε προλάβαμε και αντιληφθήκαμε γρήγορα και αρχίσαμε και τρέχαμε. Αλλά από πίσω μας υπήρχε ουρά ανθρώπων. Οι οποίοι... Και βλέπαμε ανθρώπους να τις τρώνε κανονικά. Ναι, να τις τρώνε κανονικά. Ναι, δηλαδή τώρα αυτά δεν είναι. Αν το σκεφτείς, δηλαδή. Θα έστειλες ποτέ το παιδί σου ξέροντας ότι. Τρελός είσαι, είδες. Πιστεύεις ότι γενικά η ανθρωπογεωγραφία των φιλάθλων έχει αλλάξει τελευταία κάποια χρόνια? Πάλι είχα πάει στην Τούμπα να δω ένα παιχνίδι, ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός, χάσαμε 2-0 και πήγαμε στη θύρα 5. Για όσους δεν ξέρουν, η θύρα 5 είναι όχι, συγγνώμη, δεν είναι η θύρα 1. Η 5 είναι η απέναντι. Είναι των επισήμων. Και Δημήτρη, έπαθα πλάκα. 50% γυναίκες, παιδιά, μια εικόνα. Εντάξει, απέναντι, ας πούμε, εκεί στην 4 των φανατικών κτλ. Φαινόταν ότι γινόταν λίγο πανικός, αλλά εντυπωσιάστηκα πιο πολύ όχι με την εικόνα του τι συνέβη στο γήπεδο, αλλά με το τι είδα στις κερκίδες. Δηλαδή, είδα παιδιά, είδα γυναίκες, πάρα πολλές γυναίκες στην Τούμπα. Και σε συνδυασμό με αυτά που βλέπουμε, ξέρω εγώ, και στο μπάσκετ του Παναθηναϊκού, που υπάρχουν πολλές γυναίκες, πολλά παιδιά. Πρόσφατα πήγες και εσύ με το γιο σου. Αλλάζει λοιπόν λίγο αυτό, γίνεται λίγο πιο ανθρώπινα όλο αυτό? Αλλάζει σίγουρα. Αλλάζει. Και εγώ πρόσφατα πήγα στην Τούμπα, στο 2-0 ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός, το Δεκέμβρη τώρα. Ναι, και εγώ πήγα στους επισήμους για να είναι λίγο πιο normal τα πράγματα με τον γιο μου. Είδα και εγώ πολλές γυναίκες και παιδιά, αλλά είδα επίσης και πολλοί παιδιά συμπεριφορά να φέρονται σαν να είναι λιμενοεργάτες στο πέραμα, έτσι. Δηλαδή να βρίζουν Χριστοπαναγίες παιδάκια 5 χρονών, να βρίζουν μάνες, ακραία πράγματα από παιδάκια, από γυναίκες, από τέτοιους. Δηλαδή νομίζω άλλαξε η γεωγραφία, αλλά η συμπεριφορά δεν αλλάζει. Ακόμα και στους επισήμους. Φαντάζομαι ότι θα γινόταν στην άλλη θύρα. Και δεν το λέω για τον ΠΑΟΚ, πιστεύω είναι παντού αυτά, έτσι. Και είναι ακόμα και στην Αγγλία. Εγώ πηγαίνω πολύ συχνά
Τσέλσι με το γιο μου. Πες μας λίγο την άποψή σου για την Αγγλία. Νομίζω αυτό Ναι. θα ήταν ωραίο να ακούσουμε. Έχω πάει άπειρες φορές, πιο πολλές φορές από τον Παναθηναϊκό. Υπάρχει, και εδώ πέρα πηγαίνουμε με τον Στέφανο, με τον μικρό, στο family stand. Ναι, δεν υπάρχει αυτό το τόσο βρυσίδι και τόσο ακραία, δεν υπάρχουν συστήματα στην Ελλάδα. Θα το κατηγορήσουν κάποιοι ότι είναι φλόροι οι Άγγλοι. Εντάξει, ναι, σίγουρα δεν υπάρχει καμία σχέση το πάθος και η ενέργεια στην Ελλάδα. Μου λείπει εμένα αυτό. Αλλά προτιμώ να είσαι φλόρος παρά να βρίζεις για 90 λεπτά συνέχεια, να βρίζεις νεκρούς, μάνες, Παναγίες. Παρά να κινδυνεύει η ζωή σου. Και να κινδυνεύει η ζωή σου. Έχουμε πάει, ας πούμε, θυμάμαι Champions League ένα μάτς Chelsea Real Madrid και ήταν δίπλα μας στο family stand, έτσι. Ήταν ένας οπαδός Real. Και φαινόταν ότι ήταν οπαδός Real γιατί έπαιζε καλά Real και ενθουσιαζόταν, έβαλε γκολ Real, χάρηκε. Δεν έκανε κάτι προκλητικό, αλλά χάρηκε. Και ήρθαν γύρω-γύρω του 2-3 μεγάλοι σε ηλικία και άρχισαν να του λένε με ελαφρό βρυσίδι. Δηλαδή δεν το πλάκωσαν, αλλά του λέγαν σήκω φύγε τώρα. Έτσι όπως είσαι, σήκω φύγε. Πήγαινε στο Real άμα θες να είσαι. Εδώ είμαστε Chelsea. Είχα πάει, ας πούμε, στο Chelsea PAOK πριν κάποια χρόνια στο Europa League, νομίζω. Εγώ ήμουν με κάτι Έλληνες, με το μικρό και 2 φίλους Έλληνες, μιλούσαμε ελληνικά. Δίπλα μου ήταν κάτι Τούρκοι και μιλούσαν τουρκικά. Και δεν ξέρω πώς. Και τώρα είπα τουρκικά και πάω, αλλά δεν έχει καμία σχέση, είναι τελείως σύμπτωση. Μην πάει το μυαλό σας ότι θέλω να κάνω κάποια σύνδεση. Αλλά ήταν κάποιοι Τούρκοι δίπλα μου και μιλούσαν τουρκικά. Και τους ακούει ένας Τσέλσι οπαδός από πίσω και τους λέει: εσείς τι δουλειά έχετε εδώ, είστε ΠΑΟΚ, να πάτε με τους ΠΑΟΚσίδες, σηκωθείτε και φύγετε. Πάλι όχι να τους δείρει και τέτοια, αλλά ψηλοαπολυτικά. Ναι. Δηλαδή υπάρχουν και εδώ πέρα αυτά σε ένα μικρό βαθμό. Δηλαδή στο γήπεδο μπορείς να πας άνετα. Δηλαδή σε οποιοδήποτε γήπεδο εγώ μπορώ να πάω. Με την μπλούζα της Chelsea, με σημαία της Chelsea άμα θέλω, μόνος μου άμα θέλω, σε οποιοδήποτε γήπεδο της Αγγλίας παίζει η Chelsea ή οποιαδήποτε άλλη ομάδα μπορώ να πάω και δεν θα έχω κανένα πρόβλημα. Rangers Παναθηναϊκός. Και πήγαμε με το γιο μου, πήραμε το αεροπλάνο, πήγαμε Γλασκόβη, ήμασταν με τους άλλους Παναθηναϊκούς κανονικά, κάναμε πορεία από το κέντρο της Γλασκόβης στο γήπεδο, μας κοιτούσαν όλοι, βγάζαν φωτογραφίες, είχε πάρα πολύ πλάκα, ήταν πολύ ωραία. Φυσικά η αστυνομία μας συνόδευε μέχρι το γήπεδο. Μας είπανε ότι σε αυτό το σημείο μέχρι να μπείτε στο γήπεδο, από το τρένο μέχρι στο γήπεδο δεν θα φωνάζετε. Γιατί εντάξει, οι οπαδοί της Rangers, τώρα δεν θες να προκαλέσεις. Το σέβεσαι όμως. Κάνεις μόκο. Ήταν φυσικά μερικοί μάο αρχίζαν να φωνάζουν, αλλά υπήρχε οργάνωση και ο οργανωτής της εξέδρας πήγαινε και τους έλεγε: σταματήστε, μην κάνετε μαλακίες, δεν φωνάζουμε. Δεν μπορείς να αποφύγεις τους μάο, πάντα θα υπάρχουν. Αλλά πήγαμε στο γήπεδο, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Και στο τέλος του αγώνα φύγαμε μόνοι μας με τις μπλούζες του Παναθηναϊκού ανάμεσα από τους οπαδούς της Rangers. Γιατί να σε πειράξει ο άλλος, δεν κάνεις κάτι. Αυτός είναι ένας ποδοσφαιρικός πολιτισμός που νομίζω χρειάζονται ακόμα πάρα πολλά χρόνια για να έρθει στην Ελλάδα, Δημήτρη. Δυστυχώς. Δεν ξέρω αν θα έρθει ποτέ στην Ελλάδα. Κρίμα, γιατί έτσι υπάρχουν υγιείς σκεπτόμενοι άνθρωποι που θέλουν να πάνε, όπως λες και εσύ, στην Ελλάδα τα παιδιά τους στο γήπεδο, γιατί το γήπεδο κακώς το έχουμε συνδυάσει με μανούρες και φωνές. Το γήπεδο μπορεί να πας να δεις ένα είδαλμά σου όταν είσαι παιδάκι, όπως λες και εσύ, που και εμένα έχει συμβεί αυτό, να κοιτάς, ας πούμε, τον άνθρωπο που τον βλέπεις στην τηλεόραση και ξαφνικά, ας πούμε, να τον βλέπεις. Ναι. Και υπάρχουν κάποια, και ίσως θα μπορούσαμε να το βάλουμε κάτω αυτό στο Δημήτρη όταν θα κάνεις το editing, γιατί ο Δημήτρης είναι ο editor των βίντεο και όλων των. Είναι ο αφανής ήρωας. Θα βάλω φωτογραφίες παιχτών. Ναι. Νομίζω ότι υπάρχουν κάποια βιντεάκια που κυκλοφορούν και ίσως είναι καλό να ψάξουμε να βρούμε και να βάλουμε κάποια που δείχνει πιτσιρικάδες που βρίσκονται στην φυσούνα λίγο πριν βγουν οι παίκτες και τους κοιτάνε σαν θεούς. Ναι. Αυτό νομίζω ότι είναι το πιο ισχυρό μήνυμα που θα μπορούσαμε να περάσουμε από αυτή τη συζήτηση μας σήμερα. Ότι αυτά τα παιδικά μάτια τα οποία κοιτάνε με τόσο μεγάλη, ας πούμε, σαν να βλέπουν το Θεό τον ίδιο, ας πούμε. Το Ρονάλντο, το Μέση, έχει κάποια απίστευτα βίντεο που είναι καλό να τα βάλουμε, κάποιος που δεν τα έχει δει να τα δει. Νομίζω για αυτά τα παιδιά αξίζει, ας πούμε, να κάνουμε μια συζήτηση και στην Ελλάδα κάποια στιγμή και να φέρουμε έναν ποδοσφαιρικό πολιτισμό. Πρόσφατα ήρθε στην Θεσσαλονίκη, ήρθε ο Αντετοκούπου, δεν ξέρω το είδες. Ναι, το είδα. Έβγαλε ένα τρομερό σύνθημα η οπαδή του Άρη, τρομερό σύνθημα. Δεν μπορείς αυτό να μην το δεις και να πεις ότι είναι υγεία, ότι είναι ωραίο. Ναι, φυσικά. Ένα παγκόσμιο είδωλο τώρα, ο MVP, ας πούμε, του NBA, να έρχεται σε. Εντάξει, τώρα ο Άρης στο μπάσκετ στην Ελλάδα, κατά ψέματα, δεν είναι ένα μέγεθος αμεληταίο, δηλαδή δεν υπάρχει, πιστεύω, άνθρωπος που ασχολείται με τον αθλητισμό
που κάποια στιγμή ας πούμε, δεν έμεινε ένα πέμπτη, στη δικιά μας ηλικία σίγουρα και μεγαλύτερο, που να μην έμεινε μια πέμπτη ας πούμε, να δει τον Άρη. Δεν μπορεί αυτή η εικόνα να μην σε ελκύει, ας πούμε, όταν τη βλέπεις, να μην είναι υγιές. Που είπες για τα παιδάκια. Ο Στέφανος, ο γιος μου, είναι πορωμένος με τον Ρονάλντο. Μικρός ήταν ακόμη πιο πορωμένος. Και πήγαμε επίτηδες Chelsea United πριν κάποια χρόνια, όταν έπαιζε στη United Ρονάλντο, για να δούμε τον Ρονάλντο περισσότερο. Και ήταν λοιπόν, ήμασταν από τη μεριά που κάναν και ζέσταμα οι παίχτες της United και ξέρεις, τον έβλεπα και αυτόν και όλα τα παιδάκια εκεί πέρα κοιτούσαν μόνο τον Ρονάλντο. Μόνο. Ναι. Μπήκε στο γήπεδο Ρονάλντο αλλαγή προς το τέλος και όλοι χειροκροτούσαν το Ρονάλντο και όχι την Chelsea. Όλα τα παιδάκια ήταν. Αυτό το πράγμα είναι πολύ γλυκό και τρυφερό και εγώ φυσικά το κοιτούσα τον Ρονάλντο, εντάξει, Ρονάλντο είναι. Απλώς αυτό που είπες. Αυτό, δηλαδή τα παιδάκια, και είναι κρίμα τα παιδάκια τώρα. Και μετά σκέφτομαι τον άλλο το παιδάκι που ήταν 6-7 χρονών στις κερκίδες του ΠΑΟΚ και μιλάμε, έβριζε. Ηρέμησε, παιδάκι μου. Ηρέμησε, θα πάθεις τίποτα. Πέρα από αυτά το παράδειγμα του να δεις μια μεγάλη ποδοσφαιρική προσωπικότητα κτλ. Εμένα, ρε παιδί μου, ο αθλητισμός, τώρα εδώ μπορεί να με κατηγορήσει και για λίγο συναισθηματισμό, Ναι. είναι ότι πολλές φορές βγάζει διάφορα ιδιαίτερα συναισθήματα. Ας πούμε, θυμάμαι έτσι τώρα χαρακτηριστικά το αποχαιρετιστήριο του Τότι στη Ρώμα. Ναι. Δεν ξέρω αν όσοι το έχετε δει, και αυτό Δημήτρη να το βάλουμε Φοβερό, λίγο κάπου κάτω. Που είναι, ας πούμε, ο Τότι, τώρα όσοι ξέρουν τον Τότι, ξέρουν, μιλάμε τώρα για έναν αρχηγό, ο οποίος, ξέρω, δεν νομίζω να άλλαξε ομάδα. Τότε Και νομίζω πήρε ένα πρωτάθλημα με τη Ρώμα. Ένα. Ναι. Και κλαίει, είναι στο κέντρο του γηπέδου, κλαίει, ή ξέρω εγώ όταν οπαδοί ενώνονται μέσα από ένα κακό ή μια συμφορά που μπορεί να συμβεί και τους βλέπεις, ας πούμε, να είναι μαζί, ο ένας να χειροκροτάει τον άλλον. Δηλαδή υπάρχουν κάποια τέτοια συναισθήματα που δεν τα βλέπεις σε καμιά άλλη εκδήλωση, κατά την άποψή μου, κοινωνική εκδήλωση, ας πούμε. Οπότε, εμένα μου αρέσουν και αυτά. Μου αρέσουν δηλαδή οι εκφάσεις του αθλητισμού που είναι γύρω-γύρω από τον αθλητισμό. Δεν είναι έφαλε ένα γκολ και κατέβηκα κάτω στα κάγκελα, ας πούμε. Αλλά είναι και αυτές οι πολύ ιδιαίτερες συναισθηματικά στιγμές, φορτισμένες περισσότερες φορές, οι οποίες, ας πούμε, καταδεικνύουν έτσι ιδεώδη και σου βγάζουν από μέσα σου πράγματα τα οποία δεν τα συναντάς σε άλλες εκφάσεις της ζωής σου. Αυτό που λέμε, το που είναι τόσο απλό, ότι είμαστε για 90 λεπτά αντίπαλοι και μετά είμαστε φίλοι. Δηλαδή αυτό μπορεί να το δεις και σε κάποιες περιπτώσεις και στην Ελλάδα. Εσύ που λέγαμε για το παιδί σου, για το παιδί μου που έλεγες αν θα το άφηνα, εσύ θα άφηνες ποτέ το παιδί σου να κάνει αυτό που κάναμε εμείς? Το 99 ήταν που πήγαμε να δούμε το Παναθηναϊκός Arsenal στο ΆΚΑΠ Θεσσαλονίκη. Το θυμάσαι? Πώς δεν το θυμάμαι. Που ήταν να πάμε με λεωφορείο και το λεωφορείο δεν ήρθε και πήγαμε τελικά με τρένο. Ναι. 8-9 ώρες. Αλλά όμως τώρα το σκέφτομαι και λέω, Θεέ μου, τι έκανα. Τότε, σκεφτόμενος το τότε τώρα, με γεμίζει αναμνήσεις και νοσταλγία. Νομίζω στο κηλικείο της Πολυτεχνικής είχαμε δει μια ανακοίνωση που λέει στους Σύνδεσμους Φίλων Παναθηναϊκού Θεσσαλονίκης διοργανώνεται εκδρομή στην Arsenal. Το βλέπω εγώ, λέω Δημήτρη, ξέρω εγώ, θα πάμε, ναι, να πάμε. Οπότε βρίσκουμε και ένα τηλέφωνο κτλ. Και βρήκαμε και πήραμε και κλείσαμε και θα πηγαίναμε με τους άλλους οπαδούς του Παναθηναϊκού Θεσσαλονίκης, Βόρεια Ελλάδα, πείτε το όπως θέλετε. Προφανώς. Θα πηγαίναμε, είχαμε δώσει ραντεβού στην Πολυτεχνείου, απέναντι από τα ΙΕΚ Ξινή, κάτι τέτοιο. Ναι. Και έχει σημασία αυτό γιατί λέμε τα ΙΕΚ Ξινή. Όπου ήμασταν εκεί, ξέρω εγώ, και σιγά σιγά ξημερώματα τώρα για να φύγεις, να πας με πούλμαν στην Αθήνα να δεις τον Παναθηναϊκό. Μαζευτήκαμε, ξέρω εγώ, και αρχίσαν κάποιοι να φωνάζουν κιόλας και αισθήματα. Πάω, λέει. Οπότε βγήκαν απέναντι από τα ΙΕΚ Ξινή και άρχισαν να φωνάζουν. Τέλος πάντων, αυτό είχε πλάκα. Το θέμα είναι ότι περνούσε η ώρα και δεν ερχόταν το λεωφορείο, όπως λες και εσύ. Και το λεωφορείο δεν ήρθε τελικά γιατί είχαν πάει μια άλλη εκδρομή πριν από κάποιες εβδομάδες και είχαν προκαλέσει φθορές και τελικά δεν δέχτηκε ο πουλμαντής, κάτι τέτοιο. Οπότε δεν θα γινόταν η εκδρομή, δεν θα πηγαίναμε. Τι να κάνουμε, κάποιοι φύγανε, κάποιοι είπαν εκεί οι πιο οργανωτές, δεν πειράζει, τώρα πιτσιρικαρία. Αφού είμαστε στην Πολυτεχνείο, είμαστε πολύ κοντά στο νέο σιδηροδρομικό, θα πάμε με το τρένο στην Αθήνα. Δες τώρα τι πόρωση υπήρχε, Δημήτρη. Και τελικά πήγαμε κι εμείς, ακολουθήσαμε κι εμείς, πίσω-πίσω. Shout out στο Νέκρα, αν μας βλέπει αυτή τη στιγμή ο Νέκρας. Ναι, τι να κάνει αυτό το παιδί. Συναντήσαμε και ένα παιδί που λεγόταν Νέκρας, ήταν
Τέλος πάντων, και το θέμα ποιο ήταν όμως? Ήταν ότι είχε χιόνια, το θυμάσαι αυτό, Δημήτρη? Δεν ήταν ότι τότε χιόνιζε στην Ελλάδα, να πούμε. Δεν ήταν δηλαδή ένα Γενάρης ταξίδι ήταν. το οποίο. Ναι, Γενάρης, το είχε και πάρα πολύ κρύο, θυμάμαι τότε Χάσαμε στο κιόλας Άκα. 3-1. 3-1 με τον Σιμπνιεύσκι. Σιμπνιεύσκι, ναι. Σιμπνιεύσκι, ναι. Και η επιστροφή. Δεν και είχαμε η επιστροφή. Πήγαμε και δεν είχαμε τρόπο να γυρίσουμε. Δεν είχαμε πώς να γυρίσουμε, ναι. Και τι κάναμε? Ψάξαμε, βρήκαμε εκεί άλλους από τη Βόρεια Ελλάδα Ναι. συνδεσμίτες και τελικά μπήκαμε σε ένα που πήγαινε Ξάνθη. Ξανά. Πήγαινε Ξάνθη, ναι. Και μπήκαμε τώρα εμείς οι δύο σε ένα πούλμαν το οποίο ήταν σπασμένο. Είχε ένα Ναι, σπασμένο είχαν σπάσει τα παράθυρο. παράθυρά του. Ναι, ναι. Κάποιοι σπάσαν τα παράθυρα γιατί ξέρω. Έχει αθηναϊκές πινακίδες, δεν ξέρω. Και όλο το βράδυ ταξιδέψαμε με την επιστροφή και μας άφησαν κάπου στη Δυτική Θεσσαλονίκη. Εμείς μένουμε ανατολικά, στη Δυτική Θεσσαλονίκη. Εμείς με Κασκόλ του Παναθηναϊκού κατευθήκαμε από ένα πούλμαν στη Δυτική Θεσσαλονίκη. Και τέλος πάντων Και πρέπει να πάμε πήγαμε εκεί Καλαμαριά και κάπως. φτάσαμε. Ναι. Και τώρα με ρωτάς εμένα, θα άφηνα να κάνει το παιδί μου αυτό το πράγμα. Εντάξει, Πήγαμε, τα ελπίζω- φτάσαμε όμως Καλαμαριά. Φτάσαμε, ναι. Ελπίζω να μην το βλέπουν οι γυναίκες μας αυτό το βίντεο, γιατί θα ήθελα το παιδί μου να κλάψει έχει και αυτό. εμπειρίες. Να έχει κλάψει εμπειρίες. και αυτό με ένα Και σου ας φοβηθεί κιόλας, ναι. Να φοβηθεί. Να έρθει μετά από 20-25 χρόνια, ας πούμε, να μιλάει με το φίλο του, ας πούμε, και ακριβώς. να Να κάνει υπάρχουν τόσες podcast, εμπειρίες. Δεν ξέρω αν θα κάνει podcast. Να κάνει, ας πούμε, και να έχει να μοιραστεί τόσες εμπειρίες. Γιατί τελικά και στο τέλος της ημέρας, το γεγονός ότι εμείς βρεθήκαμε στο Καφτατζόγλιο, ας πούμε, και τρέχαμε ή πήγαμε στο Πούλμαν ή. Τελικά αυτό νομίζω δεν μας απαγόρευσε στο να γίνουμε ισορροπημένοι, θέλω να πιστεύω πολύ. Δεν είναι ότι είναι ένα περιβάλλον που, εάν βρεθείς εκεί, ντε και καλά, ας πούμε, θα σ' απείσει σαν άνθρωπος. Έχει να κάνει με πολύ ευρύτερα πράγματα. Τέλος πάντων, είναι μια χρυσή ισορροπία, άλλη μια χρυσή ισορροπία, νομίζω, που πρέπει να επιτύχει κάποιος στη ζωή του. Λοιπόν, θα αναφέρω τώρα για κλείσιμο. Ναι. Θα ξεκινήσω εγώ. Μία-δύο στιγμές που μου έχουν μείνει χαραγμένες από τον αθλητισμό και με έκαναν πραγματικά να χαρώ πολύ και μετά θα δώσω το μικρόφωνο σε εσένα για κλείσιμο. Σίγουρα η πρώτη θα πω είναι οι στιγμές που ζήσαμε εμείς με το Euro. Δεν έχει σχέση με το Παναθηναϊκό, αλλά με το Euro. Δηλαδή για μένα ήταν οι πιο ωραίες στιγμές, οπαδικές αν θες, στην Εθνική Ελλάδος κτλ. Αυτό το θυμάμαι σαν χθες, να είμαστε στις καφετέριες σε κάθε μάτς. Μαζί ήμασταν και με άλλους φίλους και που πανηγυρίζαμε τα μάτς. Βέβαια, Ήταν γιατί δεν είναι ακραία. μόνο οι ομάδες. Ακραίο συναίσθημα αυτό που αισθάνεσαι ένα με όλους και πανηγυρίζεις. Και να πούμε και ένα side story. Είχα κατέβει με τη Γαλλία που νικήσαμε, κατεβήκαμε Λευκό Πύργο και που λες τώρα από το πουθενά τι μπορεί να πάθεις. Και ένας κάφρος ήταν με ένα πυρσό και το πέταξε οριζόντια και μου ήρθε, καρφώθηκε στο λαιμό μου και πήρα φωτιά. Είχα μια σημαία στο λαιμό μου, ελληνική μεταξωτή, και πήρε φωτιά η σημαία. Θα μπορούσε βέβαια να πάρει στο δωμάτιο ο πυρσός και να μην με τυφλώσει τώρα. Και πήρα φωτιά και έχω ακόμα εγκάβματα εδώ πέρα. Από τότε άρχισα να έχω και μουσική για να μην φαίνονται τα εγκάβματα. Και η άλλη στιγμή που θυμάμαι ήταν αυτό που είπες και εσύ πριν. Ο Παναθηναϊκός το Βλάοβιτς που δεν πήγε τον γκολ στη Βαρκελόνη και χάσαμε και είχα στεναχωρηθεί απίστευτα και μπορεί να ήταν η πρώτη φορά και η τελευταία που έκλαψα. Βέβαια μετά έκλαψα και που έδωσα λεφτά στον Αλαφούζο και τα μετάνιωσα. Αυτό είναι άλλη ιστορία. Εσύ Γιάννη, για πες. Κοίταξε, μια στιγμή που θυμάμαι και έχω να το λέω, ας πούμε, στον εαυτό μου, είναι ότι η πιο μεγάλη επιτυχία υποδοσφαιρική που έχει συμβεί στη δικιά μας, ας πούμε, γενιά, να το πω κάπως έτσι, δεν λέω τώρα το 85-86 με Γκέντεμπορκ ή με Juventus και αυτά που, εντάξει, λίγο αμυδρά, είναι η μαγική βραδιά στο Άμστερνταμ. Αυτή λοιπόν τη μαγική βραδιά, αυτό το μαγικό παιχνίδι, δεν το έχω δει ζωντανά. Βρισκόμασταν με την ομάδα, γιατί είναι γνωστό ότι αθλούμασταν τότε. Εκείνο το βράδυ λοιπόν, θυμίζω, όσοι τώρα θυμούνται αυτή την ιστορία, εντάξει, μόνο οι Παναθηναϊκοί σου το θυμούνται, ότι εκείνο το βράδυ στο Άμστερνταμ έπαιζε Άχιξ Παναθηναϊκός. Ήμασταν στους 4 του Champions League. Το άλλο ζευγάρι ήταν Juventus Nantes. Εκείνο λοιπόν, τις ημέρες εκείνες, εμείς ταξιδεύαμε από τη Θεσσαλονίκη με το πούλμαν, παρακαλώ πολύ, και πηγαίναμε στη Νάντ για να συμμετάσχουμε σε ένα πολύ μεγάλο τουρνουά που γινόταν τότε. Εμείς λοιπόν, τότε δεν υπήρχαν κινητά, το 96 δεν υπήρχαν τίποτα.
Η στιγμή λοιπόν που με ρώτησες είναι ότι προσπαθούσαμε να φτάσουμε το Τωρίνο, γι' αυτό λέω ότι πρέπει να παίζε το πρώτο παιχνίδι στην Ιταλία, ο δεύτερος αγώνας, να δούμε το Juventus Nantes. Δεν τα καταφέραμε, δεν μας έβγαιναν τα νούμερα. Οπότε λοιπόν όλο το παιχνίδι, το Άγιαξ Παναθηναϊκός, εμείς δεν το ακούμε, δεν το βλέπουμε, δεν έχουμε καμία σύνδεση με στο Πούλμαν, γιατί τότε δεν υπήρχε τίποτα. Και θυμάμαι ότι κάνουμε μία στάση, σαν τώρα το θυμάμαι αυτό, σε ένα βενζινάδικο. Και βγάζω την Ιταλική, την τηλεκάρτα και παίρνω τον φίλο μας τον Μάρκο, που τον γνωρίζεις. Ο Μάρκος είναι ένας από τους κολλητούς του σχολείου, πολύ καλός δικός μου φίλος, ο οποίος είναι Ολυμπιακός. Παίρνω τηλέφωνο τον κολλητό μου τον φίλο, του λέω: έλα ρε, εσύ, τι γίνεται, τι κάναμε. Ο φίλος μου λοιπόν είναι αστείο, γιατί σαν τώρα τη θυμάμαι τη φωνή του Δημητρή, με το ζόρι μιλάει. Σαν τώρα το θυμάμαι τα λόγια του και μου λέει: δεν ξέρεις τι κάνατε. Λέω: είμαι στην Ιταλία και δεν έχω πληροφόρηση. Και μου λέει: μόλις τελείωσε, νικήσατε 0-1. Και έχω τρελαθεί. Εκείνη η στιγμή ήταν απίστευτη και θα πω τι κάναμε. Εμείς ήμασταν τώρα και αυτό δείχνει πόσο οι επιτυχίες, Δημήτρη, δεν έχουν τόσο μεγάλο χρώμα, γιατί εκεί μέσα στο Πούλμαν ήμασταν 30-40 παιδιά, γιατί ήμασταν δύο ομάδες που δεν ήταν παναθηναϊκοί περισσότεροι. Και ανάψαμε, είτε το πιστεύεις είτε όχι, στο βενζινάδικο Πυρσό. Στην Ιταλία. Το πιστεύεις τώρα αυτό που σου λέω? Έλα, δάρα. Αυτή ήταν μια τρομερή στιγμή, θα το θυμάμαι ας πούμε για πάντα. Ήταν μια πολύ δυνατή στιγμή εκείνη, από τα λόγια του κολλητού μου, του φίλου που πήρα τηλέφωνο κτλ. Και το άλλο θα πω και εγώ το Euro βεβαίως, το οποίο Euro, τώρα ας πούμε, έρχονται κάποια παιδιά στο πρώτο έτος στο πανεπιστήμιο, που είναι ξέρω εγώ 20 χρονών πλέον, 20-21, Ναι. και είναι παιδιά τα οποία δεν έχουν ζήσει το Euro και λες ρε φίλε, εγώ το έχω μπροστά μου, θυμάμαι σχεδόν κάθε παιχνίδι που βλέπαμε μαζί, που ήμασταν, σε ποιο σπίτι ήμασταν. Εννοείται. Και τα παιδιά αυτά εκείνη τη στιγμή νιώθουσαν. Άρα βλέπεις πόσο γρήγορα τσουλάει και ο χρόνος. Πόσο γεράσαμε, θες να πεις. Τσουλάει ο χρόνος, θα πω. Εγώ δεν λέω ότι γεράσαμε. Να κλείσω λέγοντας ότι ο Γιάννης πριν ξεκινήσουμε το podcast έλεγε τι θα πούμε, και μάλλον είναι το podcast που έχουμε τη μεγαλύτερη διάρκεια. Και νομίζω ότι έχουμε να πούμε άλλα τόσα και ίσως το συνεχίσουμε. Γιατί τώρα πρόσφατα σίγουρα έχουμε άλλα τόσα. Που μιλάμε, θυμήθηκα και μια άλλη πολύ γρήγορη, σύντομη τέτοια. Μια άλλη τρομερή στιγμή που εκεί κατάλαβα τη δυναμική της κερκίδας και πόσο επικίνδυνο είναι αυτό, που νομίζω δεν είχαμε πάει μαζί. Πάλι όσους θυμούνται, το χέρι του Τάκολα. Μαζί είχαμε πάει, ρε. Μαζί είχαμε πάει. Μαζί είχαμε πάει που στην αρχή του μάτς πετούσαν ρετσίνες. Ολυμπιακό. Δεν είχαμε πάει. Ναι. Ήμασταν κι εμείς Πάω λίγο Ολυμπιακός τώρα. Πάω Ολυμπιακός, έτσι. Νομίζω ήταν ο Ολυμπιακός, αν έχανε κάτι με το πρωτάθλημα και εμείς είχαμε. Κάτι είχαμε και πήγαμε εκεί. Και είμαστε στην θύρα 5. Ναι. Που γίνεται, ξέρω εγώ, η σέντρα και μπαίνει το γκολ με το χέρι του Τάκολα, του παίκτη του Πάου, και καταλογίσει χέρι που δεν είναι χέρι. Μάμε ότι βρεθήκαμε από τη μία πλευρά της κερκίδας, κάτω από τους ανθρώπους που ήθελαν, γιατί νομίζω το σφύριξε ο επόπτης, κάτι τέτοιο, και ο κόσμος όλος από βρέθηκε, ξέρω εγώ, στα κάγκελα. Τρομερές εικόνες. Και εκεί κάπου, επειδή ήμασταν μικροί και πιτσιρικάδες, λέω τι γίνεται εδώ, πώς βρεθήκαμε εδώ κάτω. Τέλος πάντων. Άπειρες ιστορίες. Και δεν ήμασταν και από αυτούς που πηγαίναμε συνέχεια γήπεδο. Φαντάσου αυτοί που πηγαίνουν γήπεδο τι έχουν να πούνε. Για να κλείσω, όλο αυτό λένε. Θα κλείσω και λέμε μια άλλη ιστορία. Κλείσε. Αλλά ναι, δηλαδή και εγώ το γιο μου άρχισα να τον πηγαίνω Τσέλσι γιατί ήταν σχετικά κοντά το γήπεδο σε εμάς. Σχετικά κοντά. Μια ώρα θέλεις να πας. Εντάξει, Λονδίνο. Ήθελα να υποστηρίζουμε μια ομάδα που θα έχει επιτυχίες. Τότε είχε, τώρα εντάξει, έχει πέσει λίγο. Και ήθελα να αγαπήσει αυτό το πράγμα και ήθελα να κάνω κάτι μαζί με το γιο μου. Είναι και αυτό μια έκφραση πατέρας, γιος, γήπεδο. Και είναι ίσως στερεότυπο, αλλά ήθελα πάρα πολύ να το κάνω με τον γιο μου. Και μ' αρέσει που το αρέσει τόσο πολύ το ποδόσφαιρο και είναι μια σχολεία και θέλει, τουλάχιστον τώρα στα 16 του, επαγγελματικά να ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο, όχι σαν παίχτης. Στα γύρω-γύρω επαγγέλματα του ποδοσφαίρου. Δεν το κατακρίνω το ποδόσφαιρο, δεν κατακρίνω κανένα άθλημα, δεν κατακρίνω την αγάπη του κόσμου για τον αθλητισμό, για το ποδόσφαιρο, για τον μπάσκετ. Απλώς νομίζω ότι πρέπει και στην Ελλάδα ίσως να μάθουμε να μπουν κάποια όρια. Και εντάξει, με το βούρδουλα που έχει πέσει τελευταία λόγω Ευρώπη στην Ελλάδα, νομίζω σιγά σιγά μπαίνουν κάποια όρια και μακάρι σύντομα να υπάρχουν και οπαδοί δύο ομάδων στο γήπεδο. Αλλά και να μπορώ ας πούμε να πάω, λέμε τώρα, στην Τούμπα έτσι και να μην φάω ξύλο.
Δεν ξέρω αν θα Πάντως, το ζήσω Δημήτρη, όλα ποτέ. αυτά Θα έχουν να δούμε. κάνουν λίγο και με τις υποδομές που δεν το θίξαμε. Δηλαδή, όταν κάποιος μπαίνει σε μια υποδομή που η ίδια υποδομή μιλάει ότι είναι παρατημένη και 50 χρονών, Ναι. ίσως και εσύ σκέφτεσαι διαφορετικά όταν μπαίνει σε μια υποδομή που όλα γυαλίζουν κάτω και είναι όλα. Ίσως. Λοιπόν, σε ευχαριστώ Ωραία. πάρα πολύ, Γιάννη. Όπως είπα, περιμένουμε τα σχόλιά σας. Περιμένουμε να κάνετε subscribe, γιατί το χρειαζόμαστε. Σας Βέβαια. ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσους μας παρακολουθείτε. Και σε ευχαριστώ, Γιάννη, και εσένα για τον χρόνο σου. Και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ και εγώ, Δημήτρη. Τα λέμε. Καλή συνέχεια.